Χαίρετε, Χριστός Ανέστη. Ο Σύλλογος Μικρασιατών Καπαδοκών Αναβίσου συνεχίζει τις σπουδαίες μαρτυρίες ανθρώπων αναβυσιωτών εδώ πέρα που έχουν ζήσει στην Ανάβησο από μικρά παιδιά που εδώ γεννήθηκαν και είναι πολύ σπουδαίες μαρτυρίες. Βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό σημείο της Ανάβησου, στο καφεκοπτείο της Φρόσος του Βελτσίδη Προδρομίδη και του Βασίλη Βελτσίδη, που δίπλα βρίσκεται και ο φούρνος του Χαράλαμπου Προδρομίδη, ιστορικό σημείο για την Ανάβησο. Και είμαστε μαζί και με τον Άκη του Προδρομίδη. Στεφανίδη, με συγχωρείς. Χαράλαμπος Προδρομίδης. Ναι, μπερδεύτηκα μετά, ο Άκης του Στεφανίδη, βέβαια. Λοιπόν, και θα μας πούνε τις μαρτυρίες τους, τις αναμνήσεις που έχουν για την Ανάβησο. Καταρχήν από πού κατάγεστε, θα μας πείτε, πού ήταν οι γονείς σας, αυτοί ήταν. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Φρόσο. Κυρία Φρόσο, για πες μου, πώς λεγόταν ο πατέρας σου? Ο Χαράλαμπος Προδρομίδης. Και καταγόταν από τον Εχίλ της Καπαδοκίας. Η μητέρα σου? Η μητέρα μου ήταν Ευγενία. Και από πού καταγότανε? Κεφαλονιά. Και εδώ πέρα, πώς ήρθε? Και εδώ πέρα. Και παντρεύτηκε τον πατέρα σου. Ακριβώς. Εσύ, Μάκη, για πες πώς, οι γονείς σου από πού ήταν? Η μάνα μου ήταν από τη Σύλλη, Από τη Σύλλη. ο πατέρας μου από το Εικόνιο, που δεν είναι σίγουρο, είναι αμφίβολο γιατί μπορεί να ήρθε από τη Ρωσία. Από τον Πόντο, Από τον Πόντο. Όπως φάση. Και κατέβηκε από τον Πόντο. Και μετά κατεβήκανε κάτω στην Καπαδοκία. Και από εκεί ήρθανε στον Πειραιά. Πρώτα Μυτιλήνη. Από Μυτιλήνη Πειραιά. Και τώρα, ωραία. Και στον Πειραιά πόσο καιρό έμεινε ο πατέρας σου, η μάνα σου? Ο πατέρας μου ήρθαν στα προσφυγικά στους Αγίους Αναργύρους. Εκεί στον Πειραιά? Στην Νίκαια. Ναι, ναι. Η μητέρα μου ήταν στην Νεάπολη. Όχι Νεάπολη. Στον Πειραιά ήταν. Μετά ήρθαμε εδώ. Ωραία. Κατάλαβα. Είχαν έρθει το 22. Το 22 με την καταστροφή φύγαν αυτοί, όχι με την ανταλλαγή των πληθυσμών, με την καταστροφή είχαν έρθει Μυτιλήνη και μετά πήγανε Πειραιά και μετά ήρθαν στην Ανάβησο. Ακριβώς, ακριβώς. Εσείς κύριε Βασίλη, πότε ήρθατε στην Ανάβησο? Εγώ έτυχε να είμαι φαντάρος στην Ανάβησο, γνώρισα τη γυναίκα μου και από τότε έχω μείνει εδώ. Ήταν στο φούρνο η γυναίκα μου και από εκεί και μετά βοήθησα και εγώ να αναπτυχθεί λιγάκι ο φούρνος που πιστεύω ότι έχει φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο που εξυπηρετεί την Ανάβησο, προϊόντα τα οποία ανταποκρίνονται και στις παλιές γεύσεις και ποιότητες και τις σημερινές. Καλά κάνετε και τα λέτε γιατί είναι ιστορικός φούρνος. Εγώ το συνάντησα το φούρνο σε παλιά μορφή. Μπορώ να πω ότι τότε τα ξύλα που έπαιρναν για να τροφοδοτήσουν το ξυλόφουρνο μαζευόταν όλη τη γειτονιά στα παιδιά και τα κουβαλάγανε για να καλλιεργηθούν και το χαιρόντουσαν και περνάγανε καλά. Αυτά εγώ έζησα στην αρχή. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Ναι, άλλαξε. Ένας ήταν ένας φούρνος του Προδρομίδη και ένας ήταν του Ψόουλου. Δύο φούρνια, το Ψόουλου και ο Προδρομίδης. Για να πες με στην κυρία Φρόσο, ο πατέρας σου ήταν πρόεδρος της κοινότητας Αναβίσου, ο κύριος Χαράλαμπος. Και τι πρόσφερε στην Ανάβησο? Στην Ανάβησο πάρα πολλά. Δηλαδή παρόλο που ήταν του δημοτικού άνθρωπο, έφερε το νερό από τον Όλυμπο με προσωπική του εργασία και έκανε και το πάνω στον Καβλάρικα της Αναβίσου. Μπόρεσε να τακτοποιήσει τα οικόπεδα εκεί. Ναι, τα τακτοποίησε με δικιά του προτροπή. Αλλά φυσικά το κράτος. Το κράτος, ναι. Αυτός ο πρόεδρος της κοινότητας. Από δύο οικόπεδα παραχώρησε. Από δύο οικόπεδα. Ήταν ομάδες. Γιατί ήταν πάνω στα Πάρνηθα. Το χειμώνα στην Ανάβησο, το καλοκαίρι στην Πάρνηθα. Και συμπόρεσε ο κύριος Χαράλαμπος ο Προδρομίδης και τακτοποίησε το χωριό. Γιατί η Ανάβησος έχει τα βλάχικα της Αναβίσου των οικισμών και εδώ πέρα που είμαστε είναι το χωριό της Αναβίσου. Τώρα είναι ένα νέος. Τώρα είναι ένας και τους έκανε εκεί. Είχαμε και τη Σαρονίδα τότε, όπως λέει και ο κύριος Βασίλης, είχαμε και τη Σαρονίδα. Και θα μας πει τώρα και ο κύριος Μάκης ο Στεφανίδης. Θα μας πει για τη σουμονή σου. Τι θυμάσαι εσύ εδώ πέρα στην Ανάβησο, τι θυμάσαι? Για πες να... Ο πατέρας μου ήταν από την Κοκκινιά, η μάνα μου ήταν από εδώ. Ναι, και παντρευτήκαν εδώ πέρα. Και ερχόταν εδώ πέρα με το ποδήλατο από την Νίκαια μέχρι εδώ για να τη δει. Είναι σε ωραία ρομαντικά χρόνια. Το 22 όταν είχαν έρθει εδώ, δεν ξέρω αν το ξέρετε, είχαν έρθει και είχαν χτίσει την εκκλησία από πίσω. Α, στους Αγίους Θεοδόρους. Στους Αγίους Θεοδόρους από πίσω. Αλλά λόγω μετά με την βροχή έγινε το ρέμα, αυτό το μεγάλο, και τους πήρε και κάνανε το τυχείο, το κουμπάρι που κάνει αυτή
του Σαμαράκη και ήρθαν από εδώ. Ήρθαν εδώ στο χωριό, το κεντρικό χωριό του. Τώρα που είμαστε εδώ. Ναι. Τι δουλειά κάνανε, ο πατέρας τι έκανε? Η μητέρα μου ήταν μωρήτρα και ο πατέρας μου ήταν μηχανικός κομποδέτης σε υφαντήρι. Η μητέρα σου ήταν η κυρία Άννα. Ναι. Ο πατέρας πώς το λέγανε? Πρόδρομος. Ο πρόδρομος, έτσι ακριβώς. Και εσύ είσαι ο αδερφός του Θανάσου μου, της Αλεξάνδρας της Τροχίδου. Έτσι. Ο Βασίλης ο Τροχίδης ήταν ο ρονός μου. Είναι Γαμπρός. Και ήταν και αυτός πρόεδρος της κοινότητας Ανάβησου. Και ποιος τι έκανε αυτός, τι έφτιαχνε? Αυτός έφτιαχνε το γήπεδο, έχει κάνει το δημοτικό σχολείο, το γυμνάσιο πάνω. Η εργασία του τι έκανε, φτιάχνανε πέταλα. Ήταν σιδηρουργός. Ο παππούς ήταν με πέταλα, με άλογα. Και τον είχε χτυπήσει στο άλογο εδώ στο Στήτας και στο μουσείο του Αναβίσου που το έχει εκεί πέρα το μουσείο. Από πίσω ακριβώς έχει κρίκους που δεν ήταν τα άλογα. Α, εκεί ήταν το σπίτι τους. Απέναντι από το προπό. Α, ναι, εκεί ήταν το σπίτι τους. Λαογραφικό μουσείο. Παλιά ήταν με φουφού, αυτό δεν υπήρχε ρεύμα. Ναι. Είχαμε τη φουφού, δέσαινε τα κάρνα και ζέσαινε το σίδερο και το χτύπαγε και το κόλλαγε μεταξύ τους. Δεν υπήρχε ηλεκτροπόληση. Περτσίνια και τέτοια. Για να πούμε τώρα, ο Χαράλαμπος ο Προδρομίδης, ο πατέρας της Πρόσωπ, που ήταν και πρόεδρος της κοινότητας, ήταν αδερφός με τη μητέρα σου, με την κυρία Άννα και με την κυρία Κωνσταντία. Ήταν τα τρία αδέρφια. Η κυρία Άννα ήταν η πρώτη, μετά ήταν ο κύριος Χαράλαμπος και η κυρία Κωνσταντία. Αναφέρθηκε και ο τέτοιος. Και πες μας την έρθει. Για πες μας και η Κωνσταντία. Ο Κανέλης. Ο άντρας της κυρίας. Εγώ θυμάμαι που ήταν και επίτροπη. Ο πράκτορας και μας εξυπηρετούσε. Ήταν ένα λεωφορείο του Απίκου και πήγαινε και έπαιρνε αιματολογικές εξετάσεις αιματολογικές, συγγνώμη, τα ουρά, θα παίρνε εκείνος και τα πήγαινε στο... Στο πεδίο Τσάρι. Το φούρνο τι έφερε. Εντάξει, θα λέμε. Άντε, γεια σας. Γεια σου. Που πουλάει στο σούπερ μάρκετ κάτι κουτάκια τόσα. Σκότα ή δεν ξέρω. Σκότα. Για το ψωμί, η πρώτη ύλη. Μαγιά. Όλα αυτά που περιγράφεται είναι ότι τότε το χωριό μας είχε μόνο συγκοινωνία το κτέλ. Και πήγαιναν ερχόντουσαν άνθρωποι και ο Κανέλης που ήταν εισπράκτορας εξυπηρετούσε όλο τον κόσμο. Να πω κάτι ακόμα, δεν υπήρχε φαρμακείο τότε. Εγώ, σαν μαγαζί, έφερνα πιπίλες, βιμπερό, τα γάλατα, τα παιδικά γάλατα, τα μιλούκα, τα κυγκός. Εγώ τα φέρναμε. Αφού δεν υπήρχε τίποτα τότε. Γι' αυτό λέμε ότι βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό σημείο. Πολύ καλά κάνετε. Έτσι ήταν η επικοινωνία που είχαμε με την Αθήνα, αυτό ήταν το κτέλ. Μια φορά και ένα πρωί, ένα βράδυ. Ναι, έτσι ήταν. Δύο δρομολόγια. Συνεχίζουμε κανονικά τις ωραίες μαρτυρίες μας. Είναι πολύ ωραία αυτά που λέμε για τα παλιά χρόνια της Ανάβησης. Το δίδυμο του Κανέλη του Χατζικυριάκου ήταν ο οδηγός. Στα λεωφορεία ο Διονύσης. Ο Διονύσης ο Χατζικυριάκος. Αυτό ήταν ο οδηγός στο λεωφορείο. Ναι, έτσι. Ο Χατζικυριάκος ήταν από τα βουρλά της Μύρνης. Τα πανηγύρια. Τα πανηγύρια θα πούμε βέβαια. Σιγά σιγά θα μου πείτε, για πείτε μου τι είχε θυμάστε από τον πόλεμο τότε εδώ που ήταν Ιταλοί. Πώς ήταν εδώ πέρα, είχε εδώ πέρα, τι κάνει, ήταν καλά, πώς ήταν, δύσκολα. Θα θυμάστε τα δύσκολα χρόνια. Ήταν το 40, η αδερφή μου η Αλεξάνδρα, γεννήθηκε εδώ, το 44. Ναι, εσύ είσαι πιο μικρός. Εγώ είμαι το 54. Άρα δεν θυμάστε καλά, δεν όχι. Εγώ δεν ξέρω, η αδερφή μου τα Καλή ήταν καλή, λέει η μαμά μου. Έτσι λέγανε. Στη Κεφαλονιά ήταν, σου λέει, τις πατάτες και αυτά τα κόβανε τόσο χοντρά, οπότε για να την παίρνουμε λίγο εμείς να την καθαρίζουμε και να την μαγειρεύουμε. Ήταν καλή. Ναι, ήταν πολύ καλή. Και εδώ πέρα. Είχαν φερθεί πάρα πολύ καλά. Έτσι, από τους παππούδες. Και ο παππούς μου Στέλιος το έβγαινε. Εδώ το 90% λέγαν τουρκικά. Λέγαν τουρκικά, μπράβο. Οι Τούρκοι δεν τους αφήναν να μιλήσουν ελληνικά και τους κόβαν τη γλώσσα. Και διαλέξανε με τη θρησκεία τους. Το χουλιάρι, το κουτάλι, το ματραμπά, αυτά, όλα αυτά. Αυτό που λες είναι σημαντικό, Μάκη, γιατί τότε εκείνοι οι Καπαδόκες που ήταν στα βάθη της Μικράς Ασίας επιλέξανε τη θρησκεία τους, να παραμείνουν χριστιανοί Ορθόδοξοι και να την αλλάξαν τη γλώσσα. Μιλήσαν τουρκικά να κρατήσουν την Ορθοδοξία.
πόσο στενά συνδεδεμένοι ήταν με τον Χριστό, με την Αγία Τριάδα μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Για πείτε μας, εδώ το χωριό είχαμε πανηγύρια, πελετούσε ο κόσμος. Σε ποια ώρα, εδώ πέρα πού ήταν, στην πλατεία? Ήταν δύο εκκλησίες, η Παναγίτσα εδώ και η Παντελεήμου. Τον Άγιο Παντελεήμου και της Παναγίας υπήρχαν εδώ πέρα πανηγύρια στο καφενείο του Γιάννακα. Γιάννακα, μπράβο. Του Αποστολίου, απέναντι του Τσιβίλογλου και του Σουγιάννη. Το άλλο το κρεοπολείο στην πλατεία του Τσιβίλογλου. Το κρεοπολείο στην πλατεία. Του Χατζικοστή, όχι δεν ξέρω αυτό, αλλά το άλλο του Σουγιάννη. Γιατί εκεί γινόταν και τα πάρτι, μασκαράδες, δηλαδή αυτά, τις απόκριες, ναι, πάρα πολλά. Εγώ έχω ακούσει πως αυτά τα πανηγύρια που λέτε, ερχόντουσαν όλα τα Μεσόγεια εδώ πέρα, όλοι οι Αρβανίτες και ερχόντουσαν μαζί μας. Ναι, γιατί τρώγανε και στο Χατζικοστή. Είχε πολύ ωραίο κόσμο. Τρώγανε δηλαδή εδώ, είχαν πάρα πολύ ζωή. Όλο το Λαύρο ερχόταν ακριβώς στην Ανάβρωση. Η Κερατσέα, τα Καλύβια, αυτά και από το Κοροπή μου έχουν βγει από τα Σπάτα και από παντού όλοι. Γιατί ωραίες ταβέρνες είχαμε. Στον προφήτη Ηλία. Στον προφήτη Ηλία. Προφήτη Ηλία δεν ξέρω. Πήγανε από εδώ με αυτοκίνητο στο χωματόδρομο πάνω στον προφήτη Ηλία. Δεν μπορέσανε να δεν κοιμόσασταν εκεί. Αυτά ήταν μετά εμείς. Γιατί ο προφήτης Ηλίας είναι εδώ σε ένα ωραίο και μένανε και εκεί 2 μέρες. Και μένανε. Κάνε φαγητά και τέτοια και αυτά. Εκεί μαγειρεύανε και δεκαετία του 70 δεν υπήρχαν ούτε στο Λαύριο δισκοτέκ και υπήρχαν εδώ πέρα στο Γιάννη του τέτοιου της Μάρθας του σπίτι δίπλα. Την είχαν ανοίξει από το Λαύριο, ο Παμπακούλας την είχε ανοίξει. Ναι, εκεί πόσο ζωή είχε η Ανάπησος τότε? Σινεμάδες 3. Ναι, 3 σινεμάδες. Ο Χρόνος ήταν και τον Ινέτ. Τον Ινέτ και ο Χρόνος. Ο Χρόνος. Ο Χρόνος, το Σκέτη και το άλλο το καλοκαιρινό που κατεβαίνουν την κοιλιά που ναι. Ακόμα υπάρχει αυτό. Και στη Ζυγηρή από κάτω τώρα που είναι τα... Άλλος σινεμά, ναι. Το κομμωτήριο. Έτσι κινηματογράφους είχε ανάβει. Πόσο ζωή είναι τότε η ανάβησος μας? Η Φωκιά δεν είχε ούτε ένα. Η Σαρονίδα μετά τα έκανε. Μετά τα έκανε. Τα πήγαινε δεν έχει τώρα. Εμείς δεν έχουμε κανένα κινηματογράφο. Ο Ρωμασινός ο Ιτιδακόπουλος. Συνεχίζουμε εμείς τις μαρτυρίες μας, τις σπουδές, στο Σύλλογο Μικρασιατών Καπαδόκων Αναβίσεων. Είπαμε τότε τα χρόνια εκείνα, η Σαλονίδα ήταν και στην Ανάβησο. Και πώς λεγόταν, θυμάστε? Σαλονίδα πώς λεγόταν Πεύκα Γιουρτά. Θυμάμαι τότε είχαν πει ότι η προεδρία του παππού μου, του Νίκου του Παλταλίδη, άλλαξε το επώνυμο. Πιστεύω, ναι. Άμα δεν έχει, τότε έτσι είχαν πει ότι η προεδρία. Γιατί ήταν ο Χαράλαμπος Προδρομίδης, μετά τον Νίκο ο Παλταλίδης και μετά πήγε ο Βασίλης ο Τροχίδης. Ο Μάκης ο Αγκούτογλου. Θα αναφέρουμε όλα αυτά, γιατί είναι ονόματα αναβυσιωτών. Όλα αυτά είναι ονόματα αναβυσιωτών που πρέπει να αναφερθούν και πρέπει να τιμηθούν και κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί δώσανε και τη ψυχή τους για την ανάβηση. Ήρθαν εδώ πέρα και αγαπήσαν το. Το πρώτο γήπεδο εδώ που παίζαν μπάλα ήταν οι Αγικές. Και πηγαίναν όλοι τις Αγικές. Πολύ σημαντικό αυτό. Και υπήρχε έναν άκουμα περιφερειακά από τις Αγικές για να μην φεύγει το νερό και ήταν σαν κερκίδα. Και μετά το 70-71 επιλέχθηκε ο χώρος του σημερινός του γηπέδου και ο Καπατζάς σαν την εποχή ήταν πρόεδρος και έγινε το οριζόντιο κομμάτι με αυτούς και μάλιστα την ποιότητα της ευθείας του γηπέδου την είχε κάνει ο Παπαδόπουλος, ένας από τους αδερφούς που είχε το επιστηριοφόρο. Αυτός πήγαινε ερχόταν επί μέρες μέχρι το ισοπαίδωσε. Και επί εποχής Τροχίδη έγιναν οι κερκίδες. Μάλιστα. Λοιπόν, από εκεί και μετά από ό,τι βλέπουμε τώρα ανέλαβαν οι νεότεροι, όπως είσαι εσύ και άλλοι, και προχωράτε να πούμε τους συλλόγους οι οποίοι πραγματικά αναβιώνετε τις... Είπατε σημαντικές μαρτυρίες για την ανάβησό μας και σας ευχαριστούμε όλους, τον Βασίλη τον Τελτσίδη, τον Μάκη τον Στεφανίδη και τη Φρόσο τη Τελτσίδη Προδρομίδη και προσκαλούμε όλο τον κόσμο. Θα γίνει φέτος το 25ο Πανελλήνιο Γαβούστημα
η σύναξη των Καπαδοκών εδώ στην Ανάβησο. Τιμή μας αυτό. 22, 23, 24 Αυγούστου 2025. Προσκαλούμε όλους τους απανταχού Καπαδόκες, όλους τους Μικρασιάτες, όλους τους Έλληνες να έρθουν εδώ στην Ανάβησό μας. Υποσχόμαστε ότι θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό και να τους υποδεχτούμε, να τους φιλοξενήσουμε και να κάνουμε μια σπουδαία σύναξη. Κονιαλίδες πάρα πολλούς, έχει Νέα Ιωνία. Νέα Ιωνία. Έχει πολλούς συλλόγους εκεί. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σας περιμένουμε όλους τους Καπαδόκηους. Ένας από τους συγγενείς του Προδρομίδη ήταν στην Κοπή, στην Αναπαύσεως, που είχε ένα από τα πιο παλιά και ιστορικά ποδηλατάδικα τότε και ήταν ο αδελφός της γιαγιάς μας. Θυμάστε το όνομα? Το Παντελής. Ο Παντελής της Σοφίας. Του Σασόγλου. Ωραία. Από τα πρώτα ποδηλατάδικα. Το επίθετο του πώς το λέγανε? Να τον αναφέρω γιατί ήταν αδελφός της γιαγιάς. Έτσι. Πολύ σημαντικές μαρτυρίες που αναφέρατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Προσκαλούμε όλο τον κόσμο να έρθει στην Ανάβησο 22, 23, 24 Αυγούστου του 2025.